Πιστεύετε ότι προσπαθούν να ξεφυτρώσουν αλίκες από εδώ και από εκεί? Πολλοί μου κολλάνε σαβδέλες απάνω μου, η καινούργια αλίκη. Εγώ. Δεν υπάρχει καινούργια αλίκη, δεν υπάρχει καινούργια λαμπέτη, δεν υπάρχει καινούργιο χόρν. Υπάρχουν καινούργοι τάδε. Ο καθένας γράφει την ιστορία του. Ο ουρανός είναι γεμάτος άστρα. Χωράμε πολύ. Αν και είναι εξαιρετικά γελίο να αναμασά κανείς δημοσιεύματα λαϊκών περιοδικών, πώς σχολιάζετε αυτή τη μανία κάποιας μερίδας του τύπου να θεωρεί ότι διάδοχός σας ή δεν ξέρω εν πάση περιπτώσει υποκατάστατός σας είναι η κυρία Ντενής? Δεν το σχολιάζω. Γέλασε ο κύριος Καβαθάς. Όλοι γελά. Νομίζω ότι εδώ ουδέν σχόλιον. Το άσχημο και το ανεπίτρεπτο είναι ότι υπήρξε πάντα στον τύπο Βουγιουκλάκη Καρέζη. Δεν επιτρέπω σε κανέναν να βάλει πλάι στο Βουγιουκλάκη κανένα άλλο όνομα μετά της Τζένης το όνομα. Και δώσει και έτσι. Αυτή η μοναδική γυναίκα που έφυγε τόσο πρόωρα, μόνο με αυτήν παίχτηκε το παιχνίδι. Ήτανε η Καρεζική και η Βουγιουκλαϊκή. Το άξιζε και το άξιζα. Έτσι παιδιά, συμφωνείτε? Ένα χειροκρότημα.